Γεια χαρά Cinemaniacs. Σε ένα παλιότερο επεισόδιο είχαμε δείξει μερικά απλά βήματα με τα οποία μπορούμε να δώσουμε ένα κινηματογραφικό ύφος στο βίντεό μας. Το ένα από αυτά ήταν οι μαύρες μπάρες ή αλλιώς letterbox πάνω και κάτω από το βίντεο, το οποίο προσομοιάζει το αναμορφικό aspect ratio. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να εξάγουμε το βίντεό μας σε πραγματικό 21:9 aspect ratio που συνηθίζεται και στον σύγχρονο κινηματογράφο. Είμαστε στο Premiere, αλλά με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, την αλλαγή δηλαδή στις ρυθμίσεις του project μας μπορεί να γίνει σε οποιοδήποτε πρόγραμμα. Οπότε δημιουργούμε μια νέα sequence και αν τα βίντεο μας είναι 4K Ultra HD, δηλαδή 3840x2160, ανοίγουμε την αριθμομηχανή και διαιρούμε το 3840 με το 2,37 και μας κάνει 1620. Αυτό το 1620 θα το βάλουμε στο vertical, χωρίς τελεία φυσικά, και πατάμε OK. Εδώ όπως βλέπετε έχει δημιουργήσει τη νέα sequence σε ένα μορφικό aspect ratio. Βάζουμε και ένα δεύτερο βίντεο. Και αφού έχουμε τελειώσει το project μας, θα κάνουμε κανονικά export. File, export. Και αν δούμε στα basic video settings, είναι το 3840 επί 1620. Εδώ το frame rate. Όλα μια χαρά και πατάμε export. Και μπορούμε να το ανεβάζουμε κατευθείαν στο μέσο που θέλουμε, είτε στο YouTube είτε στο Vimeo ή οπουδήποτε. Το ίδιο βεβαίως μπορούμε να κάνουμε και σε ίδιο υπάρχον project, δηλαδή αν έχουμε φτιάξει ήδη το project και θέλουμε να το μετατρέψουμε σε 21:9, θα πάμε sequence settings και θα αλλάξουμε εδώ τον αριθμό. Το 3840 το διαιρούμε με 2,37. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μέχρι το επόμενο. Καλή συνέχεια.